Sobre a figura do Yang Liz, a Gabi Mendes mostra nas rias para baixo do Lula. Η δουλειά της ζωγραφική που βλέπουμε εδώ, στον τοίχο του καφέ Καρουσέλ, είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Με τα σχηματοποιημένα μοτίβα που αναπτύσσονται και εκρήγνονται και ανακαλούν το εκρηκτικό πραγματικά ταμπεραμέντο της ζωγράφου. Η δουλειά επίσης φέρει εξαιρετικούς τίτλους που απηχούν τη φιλοσοφία της ζωής της Αθανασίας, τον υπαρξισμό που τη διέπει, αλλά και την μεταφυσική, την υπερβατική του διάσταση. Μέσα από τη δουλειά της η Αθανασία αναζητά μια καινούρια ελπίδα, μια εναλλακτική πορεία ζωής, την αναζήτηση του ετερλυνήσεως, την αναζήτηση πολλών πραγμάτων στη ζωή. Η Αθανασία σπούδασε ψυχολογία και art therapy στην Ουαλία, και συνέχισε κάνοντας μεταπτυχιακές σπουδές στο Πανεπιστήμιο Νεάπολης της Πάπου. Τα χρώματα και τα σχήματα στη ζωγραφική της, όπως είπαμε, εκφράζουν την πολύπλευρη φύση της Αθανασίας, τα πολύπλευρα ενδιαφέροντα της, γιατί είναι ένας μετασχηματισμός από μοτίβα που σε διαρκή ανάπτυξη, όπως είναι και η ίδια η φύση της Αθανασίας. Η Αθανασία, εκτός των άλλων, διοργανώνει κάθε χρόνο το Χριστουγεννιάτικο Εργαστήριο Τέχνης και Χειροτεχνίας του Δήμου Λεμεσού μαζί με τον Τηλέμαχο Αθανασίου. Ένα εργαστήριο που έχει πετύχει, έχει γίνει θεσμός με τη συμμετοχή εκατοντάδων παιδιών κάθε ηλικίας. Το καφέ Καρουσέλ είναι όντως ο πιο αρμόζων χώρος για την παρουσίαση μιας τέτοιας σύγχρονης και εναλλακτικής δουλειάς, αφού και αυτό είναι ένα εναλλακτικό στέκι στο ιστορικό κέντρο της Λεμεσού. Εύχομαι κάθε μελλοντική επιτυχία στην Αθανασία, ανεπόδοση όλων των στόχων και ονείρων της. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ, Ραδιά μου. Ευχαριστώ πολύ. Thank you.